Γεια σας, είμαι ο Αγωνής Γιώργος, ασθενής μεσλής καταπλάκας και αθλητής. Και σήμερα στο χώρο των ιόνων θα σας δείξω τη τελευταία άσκηση. Μετά από αυτό το βίντεο θα δω τι θα κάνω για το κανάλι. Σας δείχνω τις ασκήσεις αυτές και τη τελευταία αυτή ειδικά και σας δείξω ότι πολλά πράγματα πως η γυμναστική δεν είναι αδύνατα. Επιβάλλονται να γίνουν. Δηλαδή, σε εμάς, στις μεσλής καταπλάκας, πρέπει να κάνουμε γυμναστική. Με ό,τι ένταση μπορεί ο καθένας. Αλλά είναι βέβαιο ότι πρέπει να μπει στο μυαλό του καθενός, όπως και να του έχει χτυπήσει η ασθένειά μας, να μπει στο τρυπάκι, σιγά σιγά με τις δυνάμεις του, ταπεινά για αρχή και μετά σιγά σιγά να εξελιχθεί και να κάνουν γυμναστική. Καθημερινή, μέρα παραμέρα, δεν ξέρω, αλλά πρέπει να μπει στο πρόγραμμά σας η γυμναστική. Λοιπόν, θα σας δείξω και τα τρία σετ, πάλι θα είναι 9-19 με 50 κιλά η μπάρα. Ξεκίνησα πριν από 2 χρόνια τη γυμναστική χωρίς κιλά καθόλου και σιγά σιγά ανέβαινα. Τώρα θέλω να μείνω σε αυτά, μην ανεβάσω άλλο, άσχετα αν μου φαίνονται ελαφριά, με βαριά που δεν μου φαίνουν, αλλά θέλω να συγκεντρωθώ και στη γυμναστική στο γήπεδο. Γιατί όσο ζορίζομαι εδώ πέρα, στο γήπεδο δεν μπορώ να δώσω το 20% του εαυτού μου για τις λήψεις. Και έτσι προτιμώ να κάνω καθημερινά μια συντήρηση στα κιλά που έχω επιλέξει και που μπορώ να κάνω, παρά να ζοριστώ να ανεβάσω κιλά για χύψιο λόγους και τελικά να μου βγει κούραση στο γήπεδο. Λοιπόν, αρχινάμε. Και πάλι μπορεί να μου φαίνονται ελαφριά, αλλά για χατήρι του χεριού το οποίο έχει ένα θέμα, προτιμώ να κάνω πιο λίγα κιλά και στο άλλο χέρι. Είναι αυτό που λέμε ότι βάζεις προτεραιότητες. Η γυμναστική είναι σαν να περπατάς σε ένα τομέα σκηνή. Εμένα υπάρχουν όρια. Όχι στην καθημερινή προπόνηση με ένα κοντάρι, με λάστιχα, αλλά για πιο ασκήσεις, πιο δυνατές, είσαι το τομέα σκηνή, ότι πρέπει να σκέφτεσαι συνέχεια τις επιπτώσεις για την ασθένειά σου. Πάμε με δεύτερο σετ.
αυτή είναι μια άσκηση απαιτητική, δεν είναι μόνο τα βάρη, είναι το ότι το τρέμουλο που έχουμε ή την αστάθεια, μπορούμε να κρατήσουμε τα βάρη πολλή ώρα πάνω. Είναι πολλά και αυτό πάλι θέλει γυμναστήριο. Δεν μπορεί να κάνει το σπίτι του. Γιατί ο εξοπλισμός κάνει αρκετά λεφτά για να το πάρει κάποιο στο σπίτι του. Αλλά πρέπει να γίνονται. Γιατί όπως είχα πει στην αρχή ότι ναι, κάντε ομάδα σε μια περιοχή και 5 προσφορές σε γυμναστήρια. Υπάρχουν δεσμευτές κατά πλάκας π.χ. για να έχουν μια έκπτωση το χρόνο ή το μήνα, κάποια της 100 έκπτωση. Γιατί πόσες ασκήσεις και θα έχετε έναν γυμναστή δίπλα σας ή σπίτι σας να πηγαίνετε σε ψυχοθεραπευτή, σας δείξει και τις ασκήσεις. Δηλαδή μην μένετε το σώμα χωρίς. Δηλαδή, αυτό το δεν κάνω τίποτα, το τίποτα είναι μια λέξη η οποία με νευριάζει πολύ, ότι δεν κάνω τίποτα. Όλη μέρα δεν κάθομαι, κλέβω βιντεάκια, καλώς είμαι εγώ, δηλαδή σπίτι τι θα κάνω. Ή άμα έχω δουλειά, θα κάνω το βιντεάκι, ναι, συμφωνώ. Αλλά πρέπει να κάνουμε και κάτι στην καθημερινότητά μας. Μην αφήνουμε τον εαυτό μας εκτεθειμένο σε μια ασθένεια η οποία είναι ανεξέλεκτη και παραμένει εξέλεκτη, ειδικά χωρίς άσκηση, παραμένει εξέλεκτη. Μόνο με άσκηση μπορεί να δείτε κάποια αποτελέσματα θετικά. Λοιπόν, τρίτη και φάρμακερή. Έχετε στο μυαλό σας ότι τίποτα δεν είναι αδύνατο. Όλα είναι αναγκαία για τη ζωή μας και μας τους ίδιους. Και να είμαστε πρότυπα για τα παιδιά μας. Και αν το δουν κάποιοι συνασθενείς, πολύ καλύτερο αυτό. Και θα μάθουν και αυτοί ότι ο αυτοκτισμός σου δίνει και μια αυτοπεποίθηση. Δεν νιώθεις και αισθάνεσαι πιο δυνατός. Λοιπόν, από μένα για σήμερα ήταν αυτό. Στο πολύ πρώτο αυτό το βίντεο. Σας άρεσε να κάνετε like, subscribe. Βάλτε το σε άλλες ομάδες που ξέρετε εσείς που νιώθετε ότι έχουν ανάγκη από γυμναστική και να τους πείσετε ότι τίποτα στη ζωή δεν είναι αδύνατο. Όλα θέλουν θέληση και όλα θέλουν πυγμή και πάθος για να γίνει ένα αποτέλεσμα που θα σε κάνει εσένα να νιώθεις περήφανος για τον εαυτό σου. Καλή συνέχεια και μην ξεχνάτε πως είναι εξέλιξη ζωή. Γεια σας.